Αλήθεια, όταν μου ήρθε το μήνυμα για αυτή τη συνεργασία, οριακά δεν είναι ουρλιάξ αλήθεια. Το αγόρι μου ήταν σε βάση τι κάνεις. Χάρηκα πάρα πολύ, ήθελα πάρα πολύ να δοκιμάσω προϊόντα Sugar Skin. Ήμουν και εκεί στο όριο να παραγγείλω και με προλάβανε. Δεν ξέρω τι έχει γίνει αυτή τη βδομάδα. Το manifestation έχει πιάσει με τα skincare. Οπότε πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Όταν το άνοιξα, εννοείται πως είχε αυτά τα τέλεια αυτοκόλλητα που βάζουν τα κορίτσια. Και είναι υπέροχα. Φοβερά, πολύ cute. Και την καρτούλα αυτή που ουσιαστικά διαφημίζει και νομίζω αυτό είναι ο πρωταγωνιστής της καινούργιας σειράς του Sugar Skin. Είναι τη σειράς με το Lumi Eyes Red Light Cream. Γενικά θα της ένα σειρά αυτό, όχι τόσο καλλιτικά ομορφιάς, θα έχει skincare products. Είναι ουσιαστικά αυτό που εγώ ήθελα και εκεί που έλεγα θα αλλάξω τη ρουτίνα μου, ξαφνικά έρχονται από παντού skincare products, αλήθεια. Όλα για κάποιο λόγο και σαν να μου λέει το σύμπαν ότι ναι, πρέπει να αλλάξει skincare ρουτίνα. Οπότε έχουμε το αυτοκολλητάκι που σας είπα, πολύ ωραία. Πάμε να το δούμε. Ξεκινάμε και έχουμε τον πρωταγωνιστή αυτής της σειράς που είναι τα Lumi Eyes. Και είναι αυτή η πολύ όμορφη συσκευασία που εγώ αλήθεια όμως, λατρεύω τη συσκευασία. Και είναι και σε πάρα πολύ όμορφο χρώμα. Δεν το έχω ανοίξει να το δοκιμάσω. Είναι έτσι. Και να δούμε λίγο τη σύσταση και την κρέμα μαζί. Και είναι έτσι. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Από η υφή πραγματικά και το πόσο αφήνει στο δέρμα σου. Πόσο ελαφρύ ρε παιδί μου το νιώσει στο δέρμα σου με αυτή την κρέμα. Δεν υπάρχει. Όπα. Συγγνώμη. Εγώ τέτοια μυρωδιά σε κρέμα ματιών δεν έχω ξαναδεί. Αλήθεια σου το λέω. Μυρίζει καταπληκτικά. Είναι αυτή η καθαριότητα, η φρουτένια, δεν ξέρω τι έχει κάνει. Να δούμε και το επόμενο. Είναι άλλα δύο προϊόντα που και για αυτά είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Το επόμενο είναι αυτό το κουτάκι. Avocado Booster Hydrating Face Cream. Αλλά η συσκευασία είναι φοβερή. Δείτε εδώ, αβοκάντο. Και είμαι avocado lover ούτως ή άλλως. Αλλά τι κουτάκι είναι αυτό. Τι cute. Και είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι διαχωρισμένο έτσι. Και αλήθεια δεν το έχω ανοίξει. Δηλαδή απλά το είδα έτσι, δεν ήθελα να... Μ' αρέσει ρε παιδί μου να βλέπω τα πράγματα εκείνη τη στιγμή που το ανοίγω. Γιατί μετά δεν μπορώ να προσποιηθώ και θέλω να τα βλέπω εκείνη τη στιγμή και να ενθουσιάζομαι. Οπότε είναι έτσι, δεν το έχω ανοίξει να δω πώς είναι μέσα. Λοιπόν, φαντάζομαι θα είναι μισή κρέμα, τη μισή κάτι άλλο. Να ανοίξω αυτό το κουτάκι. Οπότε παίρνεις αυτό, βάζεις την κρεμούλα σου, να την ανοίξουμε. Ωραία, μυρωδία δεν έχει πολύ. Και πάμε στο τελευταίο. Last but not least θα πω, Avocado Booster. Ναι, και αυτή είναι με αβοκάντο μέσα, θα πεθάνω εγώ το αβοκάντο. Είναι έτσι. Είναι πόσο cute, αλήθεια. Δεν συλλάω. Πολύ ωραία συσκευασία, αλήθεια. Και αυτό είναι toner booster, δηλαδή μπορώ εγώ να το βάλω αυτό ρωτό πάνω το make-up μου, δηλαδή μπορώ να το χρησιμοποιήσω νερό. Θα το κάνω. Θα το booster. Όχι, δεν είναι για make-up. Είναι μετά από καθαρισμό, φαντάζομαι. Το toner έτσι είναι. Είναι μετά από καθαρισμό, βάζεις το toner σου και συνεχίζεις με το skincare routine σου. Έχει και αυτό μέσα. Για να κολλάς το κινητό μου και να μπορώ να βγάζω το content μου πάνω σε τζάμια. Απίστευτο. Είσαι για να βγαίνεις μόνος σου και βγάζεις το content μόνος σου έξω, γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος να σε βγάλει, και αυτό με ένα συμβαίνει full. Βάζεις το κινητάκι σου σε αμάξια, είσαι στους δρόμους και κάνεις τη δουλειά σου. Γιατί έτσι πρέπει να κάνεις. Δεν γίνεται αλλιώς. Αλήθεια, τόσο καιρό τρεπόμουν για το οτιδήποτε. Έχω πει πλέον δεν τρεπώ καθόλου. Θα κάνω αυτό που είναι να κάνω όσο μπορώ, γιατί εντάξει, υπάρχουν μέρες που δεν έχω και τη διάθεση και σίγουρα έχω την ευαισθητοποίηση να κάνω αυτό που θέλω να κάνω. Αλλά πραγματικά do it και μην ακούς κανέναν και μια ζωή την έχουμε και οπότε δεν ξέρεις πραγματικά. Επομένως, για να γυρίσουμε στα ευχαριστήρια, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη Sugar Skin για αυτό το δώρο και για αυτή τη συνεργασία, γιατί στη συνεργασία είναι. Θα επανέλθω με το content. Το να εξυπηρετεί μόνο του. Ωραία. Θα επιστρέψω, ναι, θα επανέλθω με το content που θα έχω βγάλει για τα προϊόντα της Sugar Skin και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.